Όταν χωρίζουμε και έχουμε παιδιά, τι κάνουμε? Επιλύουμε τις διαφορές μας, βάζοντας πάνω απ' όλα τα παιδιά. Κάθε παιδί έχει δικαίωμα να μεγαλώνει και με τους δύο γονείς. Είτε ζουν μαζί, είτε χωριστά. Γι' αυτό φροντίζουμε και ανατρέφουμε από κοινού τα παιδιά μας. Χωρίζουμε σαν ζευγάρι, μένουμε πάντα γονείς. Ενημερωθείτε, ευαισθητοποιηθείτε, δράστε. Μας αφορά όλους. Γονείς, μη κυβερνητική οργάνωση για τη γονεϊκή ισότητα για το παιδί. Ενημερωθείτε στο τηλέφωνο 210 32 51 850 και στο www.agoniz.org.gr. Ο Σύλλογος για τη Γονεϊκή Ισότητα και το Παιδί σας προσκαλεί στην Ιδρυτική Συνέλευση του Γονείς Ηλίας την Κυριακή 1η Σεπτεμβρίου 2013 στο Λάτσιο Δημοτικό Μέγαρο Πύργου, ώρα 11 το πρωί. Ενημέρωση, πληροφορίες, τηλέφωνο 26 21 40 00 05, Μιαούλη 3, 4ος όροφος.